Γεια σας, είμαι ο Ανδρέας Ζερκούλης και σήμερα θα σας μιλήσω με βάση τα δύο μου επαγγελματικά καπέλα. Το πρώτο καπέλο αφορά την εταιρεία μου Inagros, όπου είμαι συνιδρυτής και διευθύνων σύμβουλος. Το δεύτερο καπέλο αφορά την ιδιότητά μου σαν σύμβουλος και coach σε startups, όπου είμαι στο Κέντρο Καινοτομίας και Επιχειρηματικότητας του ΟΠΑ. Κάνω αυτό το βίντεο για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι για να κάνω την αυτοκριτική μου σχετικά με τη συμμετοχή μου στο Dragon's Den και ο δεύτερος λόγος είναι για να αποσαφηνίσουμε κάποια κομμάτια τα οποία δεν προβλήθηκαν και για να εξηγήσω καλύτερα με βάση αυτό το πώς λειτουργεί η εταιρεία. Οπότε λοιπόν, από εδώ και πέρα στο βίντεο θα βλέπουμε αποσπάσματα από την εκπομπή και θα κάνω τον απαραίτητο σχολιασμό, είτε κάνοντας την αυτοκριτική μου πάλι, είτε αποσαφηνίζοντας κάποια σημεία που ήταν λίγο θολά. Μπαίνοντας μέσα και αντικρίζοντας τους Dragons, το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνω είναι μια πολύ σύντομη παρουσίαση της εταιρείας. Όραμά μας είναι να φέρουμε την τεχνολογία στα χέρια κάθε αγρότη και γεωπόνου. Έχουμε σχεδιάσει ένα τεχνολογικό εργαλείο που συνδυάζει δορυφορικά δεδομένα και δεδομένα από αισθητήρες, που όμως όλη τη διαχείριση αυτών την έχει ο γεωπόνος για λογαριασμό του πελάτη του. Και ο αγρότης το μόνο που έχει να κάνει είναι να του έρχονται SMS στο κινητό με το τι πρέπει να κάνει, πότε και πού. Σε αυτή την παρουσίαση προσπάθησα να πω όλα τα σημαντικά σημεία τα οποία θα έκαναν ουσιαστικά θελκτική την πρόταση για τους Dragons. Έτσι ξεκίνησα να περιγράφω τα πολύ βασικά, που όμως είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι από αυτό που πραγματικά κάνουμε. Τι κάνει στην πραγματικότητα το εργαλείο διαχείρισης καλλιεργειών που ονομάζουμε Inagros? Συλλέγει δορυφορικά δεδομένα, δεδομένα από αισθητήρες και δεδομένα από επιτόπιες παρατηρήσεις που γίνονται είτε από τον αγρότη είτε από τον γεωπόνο. Όλα αυτά τα δεδομένα καταχωρούνται σε ένα σημείο πάνω στη δορυφορική εικόνα της καλλιέργειας. Έτσι λοιπόν, το αν έχει τις κατάλληλες συνθήκες μια καλλιέργεια τον καιρό που ποτιζόταν ή όχι, ή αν πρέπει να ποτιστεί ή δεν πρέπει, είτε που έχει πέσει λίπασμα, τι ιδιότητες έχει, που εντοπίσαμε κάποια ασθένεια, που εφαρμόσαμε κάποιο φυτοφάρμακο, πότε κάναμε συγκομιδή, πόσα κιλά πήραμε και τα σχετικά, όλα αυτά είναι μέσα στην πλατφόρμα. Τα δεδομένα από τους αισθητήρες ενισχύουν τις τιμές που παίρνουμε από τον δορυφόρο, προφανώς γιατί έχουν καλύτερη ακρίβεια και ξέρουμε ανά πάσα στιγμή τι γίνεται μέσα στο χωράφι, και αυτό βοηθάει κιόλας την διαχείριση και του ποτίσματος, της άρδευσης, όπου με συγκεκριμένους ελεγκτές μπορούμε να ελέγξουμε πλήρως ολόκληρο το πότισμα για να γίνεται αυτοματοποιημένα. Έτσι λοιπόν ο αγρότης, επενδύοντας λιγότερα στο χωράφι του, κερδίζει τη μέγιστη απόδοση που μπορεί να πάρει. Ο αγρότης πληρώνει μια ετήσια συνδρομή, μέρος της οποίας γυρνάει στο γεωπόνο για τις υπηρεσίες που παρέχει. Έτσι λοιπόν, ο γεωπόνος τι κερδίζει? Κερδίζει ένα έξτρα εισόδημα και πιστό πελατολόγιο, και ο αγρότης κερδίζει ποιότητα ζωής γιατί δεν παίρνει όλη μέρα του στο χωράφι, και φυσικά περισσότερα έσοδα γιατί μειώνεται το κόστος και αυξάνεται η παραγωγή. Πάμε να δούμε τι κάνει ο αγρότης και τι ο γεωπόνος σε όλη τη διαδικασία της παραγωγής, στον αγροτικό τομέα. Ο αγρότης λοιπόν είναι ο εργάτης γης. Είναι ο άνθρωπος που βάζει φυσική παρουσία στο χωράφι, καλλιεργεί τη γη, κάνει όλες τις ενέργειες που πρέπει να γίνουν με σκοπό να έχουμε μια συγκομιδή, να έχουμε μια παραγωγή. Ο γεωπόνος από την άλλη βάζει την ακαδημαϊκή γνώση και την καθοδήγηση του αγρότη για να πετύχει τη μέγιστη δυνατή παραγωγή με το μικρότερο όμως αποτύπωμα ως προς το περιβάλλον, ως προς το πορτοφόλι του. Και γιατί εμείς θέλουμε να υπάρχει γέφυρα μεταξύ αυτών των δύο στην εξίσωση. Η γέφυρα αυτή πρέπει να υπάρχει, γιατί αν δεν υπάρξει επικοινωνία μεταξύ τους δεν θα επιτευχθούν οι στόχοι του αγρότη, που σημαίνει ότι δεν θα είναι βιώσιμη η καλλιεργιά του και δεν θα υπάρχει αρκετή τροφή στην αγορά. Έτσι θα διαταραχτούν πολλά πράγματα, όπως βλέπουμε ότι γίνονται και τώρα. Τώρα θα μου πείτε ποιος πληρώνει σε αυτή τη διαδικασία. Ο αγρότης πληρώνει μια ετήσια συνδρομή με βάση τα στρέμματα που θέλει να βάλει στην πλατφόρμα ή με πόσους αισθητήρες και ελεγκτές θέλει να προχωρήσει, που γίνεται μια μελέτη από εμάς πριν από αυτό, και μέρος της συνδρομής λαμβάνει ο γεωπόνος για να καλύπτονται και οι υπηρεσίες που παρέχει στον πελάτη του μέσα από την πλατφόρμα. Στη συνέχεια με ρώτησαν τι ζητάω από αυτούς.
Άρα λοιπόν έκανα την προσφορά μου. Ζητάμε 70.000 ευρώ και δίνουμε το 10% σε equity της εταιρείας για να θέσουμε σε εφαρμογή το πλάνο πωλήσεων και να πιάσουμε το 5% των γεωπόνων στην Ελλάδα. Και πόσα χρήματα έχετε επενδύσει μέχρι στιγμής? Είναι γύρω στα 30.000 ευρώ δικά μας, άλλα 30.000 που έχουμε πάρει σε grants και προφανώς το χρόνο μας. Πατώντας εδώ ένα pause, πάμε να δούμε τι σημαίνει αυτό στα νούμερα της εταιρείας και να το συνδέσουμε με το τι έχουμε επενδύσει ήδη και πόσο αξίζει αυτή η επένδυση. Ζητώντας το 10% και θέλοντας 70.000 ευρώ, σημαίνει ότι αποτιμάμε την εταιρεία μας στα 700.000 ευρώ. Αυτό συμβαίνει και προέρχεται από μια αρκετά εκτεταμένη μελέτη από πλευράς μας, γιατί ενώ έχουμε επενδύσει από την τσέπη μας 30.000 ευρώ, έχουμε λάβει σε grants άλλα 30, που σημαίνει ότι έχουμε σύνολο επενδύσει 60, αναφέρω ότι έχουμε επενδύσει και το χρόνο μας. Για την ανάπτυξη, την έρευνα, τις δοκιμές που έχουμε κάνει αυτά τα χρόνια που το προετοιμάζουμε να βγει στην αγορά, καθώς και όλη την επαναδιαμόρφωση όταν κάναμε τα πιλωτικά και βλέπαμε τι σκάει, τι δουλεύει και τα σχετικά, ο χρόνος μας κόστησε περίπου 300.000 ευρώ. Που σημαίνει ότι ενώ στην πραγματικότητα φαίνεται ότι έχουμε επενδύσει 60.000 ευρώ, η αξία της εταιρείας είναι πολύ περισσότερη. Σε όλη αυτή την επένδυση πρέπει να προσθέσουμε κιόλας την παράμετρο ότι έχουμε βγει ήδη στην αγορά, έχουμε τους πρώτους πελάτες, έχουμε χτίσει τα πρώτα δίκτυα και το potential αρχίζει να αυξάνεται. Επομένως, η αποτίμηση στα 700.000 ευρώ είναι αρκετά δίκαιη. Σε αυτό το σημείο, σαν σύμβουλος επιχειρήσεων, θα πρέπει να τονίσω ότι ένα κοινό λάθος που κάνουν πολλοί επιχειρηματίες είναι ότι δεν κοστολογούν το χρόνο τους. Πρέπει να σκέφτεστε ότι πόσο θα κόστιζε σε έναν άλλον, σε μια άλλη ομάδα να αναπτύξει το προϊόν μέχρι εδώ που είμαστε τώρα και αυτό να κοστολογηθεί στην αξία της εταιρείας. Τα 70.000 πώς θα τα χρησιμοποιήσεις? Θέλουμε ένα ποσοστό να πάει στον πολιτή και σε όλα τα έξοδά του. Θέλουμε να χτίσουμε αντίστοιχα ένα τμήμα technical support και ένα τρίτο κομμάτι θα πάει στο R&D για να κλείσουμε ουσιαστικά τις τρύπες που προκύπτουν. Δηλαδή θεωρώ ότι με 6-7 ευρώ το έχουμε βγάλει δικό μας, ας πούμε. Γιατί όμως επέλεξα να κάνω αυτό το διαμοιρασμό στο κεφάλαιο που ζητάω για επένδυση? Στη φάση αυτή που είμαστε, όντας μικρή ομάδα ακόμα και κάνοντας πολλά πράγματα ο καθένας, καταλαβαίνετε ότι ο ρόλος του τεχνικού κομματιού, της πλατφόρμας, της διασύνδεσης με το hardware κλπ. Είναι στον CTO, τον Δημήτρη. Από την άλλη, εγώ έχω όλο το business κομμάτι, τη στρατηγική, τις επαφές, την πρόθεση της εταιρείας, την εκπροσώπησή της, αλλά ταυτόχρονα έχω και τις πωλήσεις και τις εγκαταστάσεις του hardware μαζί με τον Δημήτρη και πολλά ακόμα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό να φύγει από πάνω μας ένα κομμάτι το οποίο είναι υλοποιήσιμο από κάποιον υπάλληλο που θα μας δώσει άλλη δυναμική, ανοίγοντας άλλες πόρτες, γιατί προφανώς αν η δουλειά του είναι πωλήσεις μόνο, θα κάνει πολύ περισσότερες και αποδοτικές πωλήσεις. Θα συνεχίσω βέβαια και εγώ να κάνω πωλήσεις, αλλά το βασικό μου ζήτημα θα είναι πώς θα κάνω την εταιρεία κερδοφόρα και τι στρατηγικές κινήσεις πρέπει να επιλέξω για να το πετύχω αυτό. Άρα το βασικότερο κομμάτι καλύπτεται από αυτό το κεφάλαιο που ζητήσαμε. Τι έσοδα προβλέπετε για τα επόμενα 2-3 χρόνια, το έχετε σκεφτεί? Η αγορά στην Ελλάδα είναι 300.000 αγρότες και 4.350 γεωπόνοι. Εμείς έχουμε στόχο του χρόνου να πιάσουμε ένα 5%. Με 5% και ένα subscription average στα 300 ευρώ βγάζουμε τζίρο 900.000 ευρώ και από αυτά το 40% είναι κέρδος. Μία πολύ αναμενόμενη ερώτηση είναι τα προσδοκόμενα έσοδα στα επόμενα χρόνια. Εκεί λοιπόν η απάντησή μου ήταν ότι η αγορά που στοχεύουμε είναι 300.000 αγρότες. Αυτό δεν διευκρίνησα στην παρουσίαση. Γιατί στην πραγματικότητα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι γύρω στους 550.000 αγρότες. Οι 300.000 αγρότες έχουν τα χαρακτηριστικά που εμείς έχουμε θέσει ότι είναι δυνητικοί πελάτες μας. Έτσι λοιπόν, με ένα σενάριο το οποίο είναι λίγο αισιόδοξο αλλά πολύ κοντά σε ρεαλιστικό νούμερο, είπαμε ότι θα πιάσουμε το 5%. Δεδομένου όμως ότι είχαμε σηκώσει την επένδυση
και ότι είχαμε προσλάβει τα άτομα που έπρεπε για να αναπτύξουμε το τεχνικό και το τμήμα πωλήσεων και φυσικά ξεκλειδώνοντας άλλο ένα revenue model που μπορεί να έχει εταιρεία, που αυτό απευθύνεται σε επιχειρήσεις με συμβολιακή γεωργία, όπου μία επιχείρηση μπορεί να έχει από κάτω της 1.000 ή 1.500 αγρότες, που μπορούμε, πιάνοντας την επιχείρηση σαν πελάτη, να τους έχουμε όλους μαζεμένους. Άρα λοιπόν αυτό είναι πολύ ρεαλιστικό νούμερο, δεδομένου ότι είχαμε κλείσει την επένδυση. Και φυσικά στην Ευρωπαϊκή Ένωση που στοχεύουμε, μιλάμε για 9 εκατομμύρια αγρότες. Να μιλήσουμε πρώτα για την Ελλάδα, γιατί αφού ξεκινάμε, να καλύψουμε την Ελλάδα πριν πάμε στο εξωτερικό. Ξεκίνησα να παρουσιάζω ένα πλάνο επέκτασης και σε άλλες χώρες, στις οποίες κυρίως στην αρχή θα πηγαίναμε σε χώρες που οι αγρότες έχουν κοινά χαρακτηριστικά με τους δικούς μας, για να μπορούμε να έχουμε ένα μέσο επικοινωνίας, να ξέρουμε τι μπορούμε να τους παρέχουμε και τι αξία θα τους δώσουμε. Αλλά εκεί η κυρία Χατζηστεφανή με έκοψε και μου είπε ότι πρέπει να μιλήσουμε πρώτα για την Ελλάδα. Το οποίο είναι πάρα πολύ σωστό από πλευράς της, γιατί τον πρώτο χρόνο πλήρους λειτουργίας μιας εταιρείας, καλό θα είναι να μένουμε στη χώρα που ξεκινάμε, που έχουμε γνωρίσει το τι αξία δίνουμε, μιλάμε την ίδια γλώσσα, ξέρουμε την κουλτούρα και πώς θα προσεγγίσουμε όλο το δίκτυο των υποψήφιων πελατών μας, να στήσουμε μια γερή υποδομή σε αυτή και να προχωρήσουμε μετά όταν είμαστε έτοιμοι σε επόμενη αγορά. So αυτό είναι hardware και software. Εμείς συνεργαζόμαστε με third party hardware. Third party. Και έχουμε φτιάξει όλο το software που υποστηρίζει τα πάντα. Δηλαδή, ενώ είχαμε φτιάξει στην αρχή όταν ξεκινήσαμε την εταιρεία μας δικό μας hardware, δηλαδή συστήματα αισθητήρων, στην πορεία καταλάβαμε ότι για το δικό μας κομμάτι και το δικό μας background δεν ήταν αυτό scalable για την εταιρεία. Μας έτρωγε πολύ χρόνο, είχαμε πολλά προβλήματα και στο τέλος της μέρας δεν πουλούσαμε αυτό που κάνουμε πολύ σωστά. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε να καταργήσουμε το δικό μας hardware και να βρούμε εταιρείες που θα συνεργαζόμαστε σαν πάροχοι, έτσι ώστε να παίρνουμε τους αισθητήρες τους και να τους κουμπώνουμε στην πλατφόρμα μας για να υπάρχει αυτή η πληροφορία. Το μόνο που φτιάχνουμε αυτή τη στιγμή είναι οι ελεγκτές για το πότισμα, που θέλουμε να το κρατήσουμε δικό μας γιατί κάνουμε πάρα πολύ customization. Τι μετράει αυτό? Υγρασία, θερμοκρασία, αέρα και υγρασία, θερμοκρασία, εδάφους σε 3 επίπεδα. Αυτό μόνο χρειάζεται για πόνο, τίποτα άλλο? Για το average των καλλιεργειών, ναι. Δηλαδή αυτό είναι μόνο? Η αλήθεια είναι ότι για το μέσο όρο των καλλιεργειών, ναι. Για καλλιέργειες πιο εξειζητημένες χρειαζόμαστε και άλλους αισθητήρες που μπορούμε να τους προμηθευτούμε από άλλους παρόχους, επειδή έχουμε φτιάξει την πλατφόρμα ελεύθερη. Έτσι, όταν χρειάζεται κάτι έξτρα, εμείς μπορούμε να το καλύψουμε. Και ουσιαστικά παίρνουμε και συμπληρωματικά δεδομένα από το δορυφόρο που έχει βροχοπτώσεις, ανέμους κλπ. Γιατί όμως έχουμε μείνει σε αυτές τις μετρήσεις και δεν έχουμε φτιάξει ένα πιο πλήρες σύστημα που θα είναι το βασικό μας σύστημα. Κοιτάμε το κόστος. Προφανώς καταλαβαίνουμε ότι στο μέσο αγρότη το κόστος είναι πολύ σημαντικό για να προβεί στην επένδυση σε τέτοια συστήματα, τα οποία δεν τα είχε, δεν μπορεί να καταλάβει ακριβώς την αξία τους γιατί δεν τα έχει δοκιμάσει και είναι απαγορευτικό το να μπούμε σε μεγάλα κόστη για να κερδίσουμε ελάχιστη ακρίβεια παραπάνω. Άρα εμείς τι κάναμε? Φροντίσαμε η λύση μας να είναι αποδοτική στο μεγαλύτερο βαθμό που μπορούμε και μας επιτρέπει το budget κάθε πελάτη μας. Άρα αυτός ο τρόπος μας διασφαλίζει ότι κάθε πελάτης μας θα κερδίσει και αναλόγως την ακρίβεια που θέλει το κόστος ανεβαίνει. Η δυνατότητα όμως υπάρχει να καλυφθούν τα πάντα. Πώς το πουλάτε αυτό, είπαμε? Εμείς δεν τα πουλάμε, τα νοικιάζουμε σε μορφή leasing. Είναι subscription. Τους αισθητήρες και τους ελεγκτές δεν τους πουλάμε, τους δίνουμε σε μορφή leasing. Δηλαδή τους νοικιάζουμε εντός εισαγωγικών, γιατί για να μπορούμε να διασφαλίσουμε στον αγρότη ότι θα δουλεύουν ανά πάσα στιγμή. Αν χρειαστεί τεχνική υποστήριξη την παρέχουμε. Δηλαδή δεν τους αγοράζει και τελείωσε. Εμείς εξασφαλίζουμε αυτό το μοντέλο ότι λειτουργούν όσο τους έχει στα χέρια του και όσο θέλει να πληρώνει τη συνδρομή μας. Και αν χρειάζεται να βάλετε πολλά? Είναι ανεξάρτητο το καθένα. Πόσα τετραγωνικά καλύπτει κάθε συσκευή? Καλύπτει 15 στρέμματα. Όσον αφορά την κάλυψη που έχει ο κάθε αισθητήρας, ο κατασκευαστής μας δίνει 15 στρέμματα. Αλλά εδώ, επειδή μιλάμε για χωράφι, μιλάμε για κάτι ανοιχτό και κάτι αδόμητο, πρέπει να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι. Ναι, 15 στρέμματα μπορεί να καλύψει υπό πολλές προϋποθέσεις που το χωράφι είναι flat, δεν έχουμε διαφοροποιήσεις στην σύσταση του χώματος σε όλα τα σημεία του χωραφιού και ποτίζεται
με τον ίδιο τρόπο και φυσικά να μην έχει κλείσει. Γι' αυτό το λόγο, πριν φτάσουμε στο κομμάτι που θα προτείνουμε στον πελάτη πόσους αισθητήρες πρέπει να πάρει, κάνουμε μία μελέτη με τις παραμέτρους που είπα και προτείνουμε το βέλτιστο για την πολύ συγκεκριμένη περίπτωση του χωραφιού που αναφερόμαστε. Πώς τους βρίσκετε τους αγρότες? Μέσω των γεωπόνων. Αυτό είναι το κύριο μοντέλο που βρίσκουμε τον τελικό μας πελάτη, που είναι ο αγρότης. Παρ' όλα αυτά, αγρότες έρχονται στην πλατφόρμα μας είτε από εκθέσεις που συμμετέχουμε, είτε λόγω εταιριών που συνεργάζονται με αυτούς και τους προωθούν το προϊόν μας, καθώς και βρίσκοντας διαφημίσεις μας στα social media. Δηλαδή όλοι οι αγρότες έχουν έναν γεωπόνο, λέτε? Η απάντηση είναι όχι όλοι, αλλά λίγοι είναι αυτοί που δεν συνεργάζονται καθόλου με γεωπόνο σε όλη τη χρονιά τους, όλη την καλλιεργητική τους περίοδο. Και αυτό μπορείτε να το καταλάβετε ως εξής. Υπάρχουν πολίτες οι οποίοι δεν θέλουν να πηγαίνουν στο γιατρό, δύσπιστοι. Δεν θέλουν να κάνουν εξετάσεις γιατί πιστεύουν ότι είναι καλά. Κάποια στιγμή όμως θα χρειαστεί να πάρουν ένα φάρμακο. Ποιος θα το γράψει το φάρμακο? Ο γιατρός. Αντίστοιχα, κάθε φορά που θέλουν να πάρουν ένα φυτοφάρμακο ή ένα λίμπασμα, θα το προμηθευτούν από τον ανάλογο γεωπόνο ή από μια γεωπονική εταιρεία. Οπότε, σαν απάντηση αυτό είναι ότι γενικά το μεγαλύτερο ποσοστό των αγροτών συνεργάζεται με κάποιο γεωπόνο κάποια στιγμή στην καλλιεργητική σεζόν. Σίγουρα, πολλοί από τους αγρότες συνεργάζονται και σε πιο μόνιμη βάση για να υπάρχει μια συμβουλευτική και μια διάγνωση αν κάποια στιγμή στο χωράφι δεν πάει κάτι καλά. Ενδιαφέρονται? Στην αρχή είναι όλοι δύσπιστοι. Μόλις το βάλει ένας όμως, ο ένας με τον άλλον στο καφενείο θα μεταδοθεί και μετά θα το βάλουν όλοι. Φυσικά, όταν πας να προτείνεις μια καινούργια τεχνολογία σε έναν εργαζόμενο σε οποιοδήποτε κλάδο, ο οποίος έχει συνηθίσει να το κάνει με έναν παραδοσιακό τρόπο τη δουλειά του, είναι πολύ δύσκολο να τον πείσεις για τα ωφέλη του. Πόσο μάλλον αν χρειαστεί να του ζητήσει και λεφτά για αυτό το πράγμα. Είναι πολύ φυσιολογικό οι αγρότες να είναι δύσπιστοι όταν πάμε να προσεγγίσουμε και να πούμε ότι βάλε αυτό στο χωράφι σου και από του χρόνου θα αρχίσεις να έχεις ωφέλη και να μην τρως το χρόνο σου κλπ. Η πρώτη αντίδραση είναι ότι δεν μου βγαίνει το κόστος χωρίς να το ζυγίσουμε, που είναι πολύ λογικό. Και το δεύτερο είναι ότι δεν το εμπιστεύομαι το μηχάνημα, εμπιστεύομαι καλύτερα τα μάτια μου. Παρ' όλα αυτά, αυτό που παρατηρούμε και μας δίνει μεγάλη δύναμη είναι τα αποτελέσματα που φέρνουμε στους πρώτους που θα μας πιστέψουν. Πελάτες μας έχουν γλιτώσει σε μια καλλιεργητική περίοδο μέχρι και 40% από το νερό που χαλούσαν. Αυτό μεταφράζεται πρώτον ως όφελος για το περιβάλλον και κατά δεύτερον μεταφράζεται και σαν οικονομικό όφελος, γιατί σε μια γεώτρηση για να αντιληφθεί το νερό καταναλώνεται ρεύμα. Το ρεύμα είναι ακριβό γενικά, τα μοτέρ είναι μεγάλα, οπότε μιλάμε για μεγάλη εξοικονόμηση ρεύματος, άρα μεγάλη εξοικονόμηση χρημάτων. Έτσι λοιπόν, όταν τα δεδομένα αυτά και τα αποτελέσματα αρχίσουν και διαδίδονται, προφανώς ο κάθε αγρότης θα θέλει να ωφεληθεί και εκείνος από το σύστημά μας. Σίγουρα τα βοήθαγε μια τέτοια εφαρμογή. Άρα θέλει πάρα πολλή δουλειά για να πιάσετε τους αγρότες. Οι αγρότες δουλεύουν εμπειρικά, το ξέρεις. Ναι, και αυτό θέλουμε να αλλάξουμε. Άλλη μια γενιά θέλει. Μπορεί και δύο. Φάνηκε ότι εγώ είπα ότι θέλουν 2 γενιές. Στην πραγματικότητα η συζήτηση ήταν γύρω από το πόσες γενιές πρέπει να αλλάξουν για να υπάρχει η πλήρης ψηφιοποίηση του αγροτικού κλάδου. Πράγματι, οι αγρότες μεγαλύτερης ηλικίας δεν έχουν συνηθίσει να δουλεύουν με τεχνολογικά εργαλεία στην καθημερινότητά τους. Γιατί δεν ήταν επιτακτικό να γίνει. Δεν ήταν υποχρεωτικό να χρησιμοποιούν υπολογιστή έτσι ώστε να εξελίσσεται όσο εξελίσσεται η τεχνολογία. Και αυτό το κενό προσπαθεί να κλείσει και η εταιρεία μας. Γιατί η κοινή αγροτική πολιτική που εφαρμόζεται αυτή την περίοδο ζητάει όλο και περισσότερα δεδομένα από τους αγρότες για να μπορούν να απολαύσουν κάποια ωφέλη. Είτε χρηματοδοτικά, είτε φοροαπαλλαγές κλπ. Ένας μεγαλύτερος ηλικία αγρότης, αν πάρει ένα τεχνολογικό εργαλείο που πρέπει να το χειριστεί ο ίδιος, θα του είναι αρκετά δύσκολο. Έτσι λοιπόν, εμείς τι λέμε ότι δεν χρειάζεται να πάρεις εσύ μια εφαρμογή και να τη χρησιμοποιήσεις. Μπορεί να το κάνει ο γεωπόνος σου και εσύ να λαμβάνεις όλη την πληροφορία στο συμβατικό σου κινητό τηλέφωνο ή μέσω τηλεφωνικής κλήσης, έτσι ώστε και να απολαύσεις τα ωφέλη που παρέχει η Ευρωπαϊκή Ένωση και να καλλιεργείς πιο βιώσιμα
και ταυτόχρονα να μπορείς να είσαι και άνετος χωρίς να πιέζεσαι να μάθεις και κάτι παραπάνω. Εγώ δεν πίστευα ότι θα ήθελες να κάνεις ένα marketing, να το δώσεις και για 3 μήνες, άμα μπορούσες, να φέρνεις πιο πολύ data μέσα. Στο σημείο αυτό, ο κύριος Μάλιος μου είπε ότι τα λεφτά θα πίστευε ότι ήθελα να τα επενδύσω σε marketing για να δίνω δωρεάν συνδρομή στους πελάτες, έτσι ώστε να καταλάβουν την ουσία και την αξία του προϊόντος και να τους κάνω πιο γρήγορα συνδρομητές. Στην πραγματικότητα αυτό το κάνουμε ήδη και όντως δίνουμε 3 μήνες, που σε κάποιες περιπτώσεις μπορεί να επεκταθεί αυτό αναλόγως με το τι καλλιέργεια είναι, έτσι ώστε να φανεί η πρώτη αξία του συστήματός μας και έτσι να κάνουμε πιο ξεκάθαρα στον αγρότη ότι όντως έχει νόημα να γραφτεί σε εμάς. Παρόλα αυτά όμως, δυστυχώς ή ευτυχώς δεν θέλουμε να κάψουμε λεφτά στο marketing, γιατί πολλοί αγρότες δεν είναι προσβάσιμοι από τα μέσα που θα χρησιμοποιούσαμε. Άρα στο τέλος της μέρας δεν γλιτώνουμε την πώληση από πόρτα σε πόρτα ή την παρουσία μας σε εκθέσεις, που έτσι και αλλιώς το τρίμηνο το δίνουμε, οπότε είμαστε μια χαρά έτσι όπως το δουλεύουμε τώρα. Αφού λοιπόν απάντησα σε όλες τις ερωτήσεις που μου κάναν στο τεχνικό κομμάτι, ο κύριος Γιοχάη, βλέποντας τον αισθητήρα, παρατήρησε τη μάρκα του προμηθευτή που συνεργαζόμαστε και παρατήρησε, μπαίνοντας στο website του, ότι παρέχει και ο ίδιος τις πληροφορίες από τον αισθητήρα σε δική του πλατφόρμα. Αυτή η συσκευή εδώ, που είναι μια άλλη εταιρεία, έχει δική της εφαρμογή, την οποία την κατέβασα μόλις. Κάποιος αγρότης θα πάρει αυτά στα χέρια του, μπορεί να κατεβάσει την εφαρμογή της εταιρείας. Το λέει πάνω. Εμείς ουσιαστικά αυτό που παρέχουμε περισσότερο από τους άλλους είναι ότι η πληροφορία που θα φτάσει στον αγρότη θα είναι σε μορφή. Πότισε αύριο για τόση ώρα αυτό το σημείο. Ή ράντισε στη συγκεκριμένη περιοχή αυτό το φάρμακο με τόσο. Τώρα που είδατε τα περισσότερα αυτά μου λες τα έχει. Οπότε είστε ανταγωνιστές από το hardware που πουλάτε ήδη. Θα δεις ότι αυτό είναι ο ανταγωνιστής μέσα στην εταιρεία σου. Αυτό που πουλάς το δίνει ο άλλος τσάμπα. Κάθε πάροχος των αισθητήρων παρέχει και τις πληροφορίες των αισθητήρων σε δική του πλατφόρμα. Αυτό είναι δεδομένο. Γιατί κάπου πρέπει να συγκεντρώνονται τα δεδομένα και από εκεί να μπορεί η πλατφόρμα μας να τα τραβήξει. Παρ' όλα αυτά δίνουν και αυτοί την πληροφορία με μια συνδρομή όμως και αυτή. Δηλαδή το κομμάτι του είναι δωρεάν δεν είναι. Οπότε η λύση του να δίνεις αλωνών hardware με δικό σου software, όταν ο ίδιος έχει δικό του software που σε ανταγωνίζεται, έχει σίγουρα, ναι. Δεν είναι πάρα πολύ καλή ιδέα. Μόνο που εμείς πρώτον δίνουμε πολύ πιο επεξεργασμένη πληροφορία και πιο τοπική, γιατί μπαίνουν και τα δεδομένα του γεωπόνου και η καθοδήγησή του. Και δεύτερον, είπαμε ότι δεν τους πουλάμε τους αισθητήρες, τους δίνουμε σε μορφή leasing, που σημαίνει ότι έχουμε όλη την τεχνική υποστήριξη γύρω από αυτό για να διασφαλίσουμε ότι θα δουλεύουν 24/7 συνέχεια όταν είναι στο χωράφι. Εδώ λοιπόν μπορούμε να σκεφτούμε ένα απλό παράδειγμα. Είναι ανταγωνιστής της Hertz, που είναι μια εταιρεία που δίνει leasing αυτοκίνητα, η Renault που φτιάχνει τα αυτοκίνητα. Πρέπει δηλαδή η εταιρεία leasing να έχει δικά της αυτοκίνητα, γιατί πολύ απλά ο πελάτης μπορεί να απευθυνθεί κατευθείαν στη Renault και να πάρει το αυτοκίνητο από εκεί. Για να προτιμάει όμως το leasing, πάει να πει ότι απολαμβάνει ένα εύρος υπηρεσιών που δεν το παρέχει ο κατασκευαστής αυτοκινήτου. Όπως το να μην έχω το άγχος της συντήρησης, της ασφάλειας, των τελών κυκλοφορίας, να έχω μεικτή ασφάλεια έτσι ώστε ό,τι και να πάθει να αποζημιωθώ και να έχω άλλο αυτοκίνητο να κινούμε, το ότι γλιτώνω έξοδα στην εταιρεία μου. Όλα αυτά συντελούν στο να κάνει μια επιλογή ο πελάτης. Αντίστοιχα και εμείς οι υπηρεσίες που παρέχουμε είναι ανάλογης διαφοράς με του κατασκευαστή. Μπορώ να σου πω όλους τους λόγους για τους οποίους αυτή η δουλειά δεν πρέπει να γίνει. Θεωρώ ότι τα σχέδια που κάνεις ότι σε ένα χρόνο θα είμαστε 5% ξέχασέ τα. Ξεκινάει ο κύριος Οικονόμου να μου λέει για ποιο λόγο αυτή η δουλειά δεν πρέπει να γίνει και ότι δεν πρόκειται να πετύχουμε τους στόχους μας. Παρ' όλα αυτά, η δουλειά δεν έβλεπε να γίνεται καθώς δεν είναι ο άνθρωπος σχετικός με το industry, δεν ξέρει τη δυναμική που έχει τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση όλο αυτό, και επίσης ο στόχος που θέσαμε μπορεί να είναι λίγο αισιόδοξος αλλά δεν είναι ανέφικτος, και με τα χρήματα που θα δαπανούσαμε και την εμπειρία που έχουμε και το δίκτυό μας ήταν πολύ ρεαλιστικός. Σε κάθε περίπτωση προφανώς το feedback είναι ευπρόσδεκτο. Μπορώ να μπω με ομολογιακό και θα είναι μετατρέψιμο στο 49,08% της εταιρείας. Τι πες?
Πάμε τώρα να βγάλουμε το καπέλο του Ανδρέα ως CEO της Synagros και να βάλουμε το καπέλο του Ανδρέα ως σύμβουλος σε startups. Γιατί πρέπει να εξηγήσουμε τι είναι αυτό που προτείνει ο κύριος Οικονόμου και να το καταλάβουμε όλοι, καθώς δεν είναι όρος που χρησιμοποιείται συχνά στο ελληνικό οικοσύστημα. Ένα ομολογιακό μετατρέψιμο δάνειο είναι, όπως λέει η τελευταία λέξη, δάνειο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δανείζει το ποσό στην εταιρεία σε αντάλλαγμα με ένα ποσοστό που αξιολογεί ότι αντιστοιχεί στο valuation το τωρινό της εταιρείας. Άρα, για να προτείνει να είναι μετατρέψιμο στο 49,08% της εταιρείας, σημαίνει ότι αξιολογεί την εταιρεία αυτή τη στιγμή γύρω στα 140.000 ευρώ. Η αλήθεια είναι ότι είναι ένας όρος που δεν έχει ακουστεί πολύ, όπως είπαμε, στο ελληνικό οικοσύστημα και γι' αυτό ίσως είναι λίγο άγνωστος και φαντάζει σαν offer πολύ επιθετικό. Παρ' όλα αυτά, όντας ένα δάνειο χωρίς κάποια υποθήκη που να είναι υλική, δηλαδή κάποιο asset της εταιρείας που μπορεί να μην υπάρχει οτιδήποτε, είναι κάτι που προτείνεται και ενδείκνυται στα startups όταν θέλουν να μην χαλάσουν την αποτίμηση της εταιρείας, την πραγματική, την επενδυτική, γιατί δεν επηρεάζει την αποτίμηση, και αν θέλουν να γίνουν διαδικασίες πιο σύντομα. Είναι πολύ πιο σύντομη η διαδικασία του να πάρω ένα convertible δάνειο παρά να μπούμε στο due diligence για να γίνει μια επένδυση. Άρα, αυτό που πρέπει να προσέξουμε σε αυτό, όντας δάνειο, είναι πρώτον, τι επιτόκιο θα ζητήσει, δεύτερον, ποια είναι η περίοδος αποπληρωμής και ποιοι είναι οι όροι μετατροπής σε μετοχές όταν αυτό κριθεί από τους όρους που έχουν μπει στο συμβόλαιο. Και γι' αυτό η κυρία Χατζηστεφανή μπαίνει στην κουβέντα και ζητάει αυτές τις διευκρινήσεις. Αυτό που θα πρέπει να ρωτήσεις, Ανδρέα, για αυτή την προσφορά, η οποία είναι ο δούριος ύπος. Ναι. Απ' έξω φαίνεται πολύ ωραία, αλλά μέσα δεν ξέρεις τι κρύβει. Ποιο θα είναι το επιτόκιο, πρέπει να μάθουμε. Ακριβώς. Και ποια θα είναι η πληρωμή αυτού του δανείου. Ας πούμε αυτά για να καταλάβει ο Ανδρέας τι προσφορά έχουμε. Εγώ θα σου δώσω ένα επιτόκιο το οποίο θα είναι χαμηλό, κάτω από αυτά που δίνουν οι τράπεζες σήμερα, για να είναι ελκυστικό. Και θα σου δώσω μία διάρκεια 5 ετίας, διότι θεωρώ ότι θα χρειαστείς 5 χρόνια για να μπορέσεις. Και εννοείται είναι μετατρέψιμο, άρα αν πας καλά, δεν θέλω αποπληρωμή, θέλω μετοχές. Έτσι λοιπόν, ο κύριος Οικονόμου εξηγεί ότι το επιτόκιο θα είναι χαμηλότερο από αυτό που δίνουν οι τράπεζες για να κάνει την πρόταση πιο ελκυστική και η περίοδος αποπληρωμής θα είναι γύρω στα 5 χρόνια, πιστεύοντας ο ίδιος ότι τόσο θα χρειαστούμε για να μπορέσουμε να αποπληρώσουμε αυτό το δάνειο. Και αν η εταιρεία πάει καλά, φυσικά θα ζητήσει τις μετοχές αντί για την αποπληρωμή. Αυτό εμένα εκείνη την ώρα μου έδωσε μια πολύ σημαντική πληροφορία για το πώς βλέπει την εταιρεία μου. Αν αποτίμησε την εταιρεία μου αυτή τη στιγμή στα 150.000 και θεωρεί ότι για να τα ξεχρεώσω θα πρέπει να περάσουν 5 χρόνια, τότε μου δείχνει ότι δεν πιστεύει καθόλου την ιδέα, γιατί προφανώς ήδη την έχει υποτιμήσει οικονομικά και ότι θα θέλουμε πολύ χρόνο ουσιαστικά να ανακάμψουμε και να αρχίσει να μεγαλώνει. Και εδώ η απάντησή μου ήταν κατευθείαν ότι δεν μπορώ να πάρω αυτή την προσφορά. Ευχαριστώ πολύ, αλλά δεν μπορώ να το πάρω αυτό το deal. Να είστε καλά. Ο λόγος λοιπόν πραγματικά που απέρριψα την πρόταση του κύριου Οικονόμου είναι γιατί πρώτον δεν είχα ανάγκη μόνο τα χρήματα, δεν πιστεύω ότι μόνο τα χρήματα μπορούν να με σώσουν και αν ήθελα τα χρήματα μόνο θα έπαιρνα δάνειο από τράπεζα, έτσι κι αλλιώς μικρό είναι το ποσό θα μου το δίνανε. Παρ' όλα αυτά ήθελα κάποιον να βάλει smart money μέσα στην εταιρεία, δηλαδή μαζί με τα χρήματα να είναι κάποιος ειδικός, να έχει γνώση και εμπειρία στην αγορά και να μου ανοίξει 5 πόρτες που αυτά τα χρήματα θα τα πολλαπλασιάζαμε. Έτσι λοιπόν σκέφτηκα ότι πρώτον τα χρήματα από μόνα τους δεν μου λένε κάτι και δεύτερον δεν ήθελα να προσπαθήσω να το μεταπίσω γιατί από τη στιγμή που μου πρότεινε δάνειο δεν πίστευε καθόλου στην εταιρεία μου, ήθελε να έχει ασφάλεια και εγώ δεν θέλω στην εταιρεία επενδυτές οι οποίοι να έχουν δεύτερες σκέψεις και να κοιτάνε μόνο νούμερα, γιατί αυτό που κάνουμε είναι να πάμε να ξαναχτίσουμε έναν τομέα ο οποίος είναι πολύ πίσω τεχνολογικά, να φέρουμε την αλλαγή και αυτό θέλει όραμα και πίστη σε αυτό που κάνουμε. Οπότε αυτός ήταν ξεκάθαρα ο λόγος που είπα όχι στον κύριο Οικονόμου
και όχι γιατί πίστευα ότι θα μου φάει την εταιρεία ή ότι δεν θα πάει καλά η εταιρεία. Αυτά λοιπόν είχα να πω στο βίντεο αυτό. Σαν συμπέρασμα να πω ότι ήταν τέλεια εμπειρία, εμένα μου έδωσε πολλά σαν άνθρωπο, αλλά και σαν επιχειρηματία. Το feedback που πήρα από όλους τους Dragons ήταν καταπληκτικό. Εμένα με βοήθησε να σκεφτώ διαφορετικά όλο μου το business. Και τέλος, απαντώντας στην αρχική ερώτηση του Σάκη, πόσο τελειοποιημένη όμως είναι η ιδέα του, έχω να πω ότι είναι τόσο τελειοποιημένη ώστε να πάει πάρα πολύ καλά και στην ελληνική αλλά και στην ευρωπαϊκή αγορά και πιθανόν και σε άλλες αγορές που δεν έχουμε εξετάσει ακόμα. Αλλά ποτέ, μα ποτέ δεν μπορούμε να ισχυριστούμε σαν επιχειρηματίες ότι έχουμε την πιο εξελιγμένη και τέλεια ιδέα ή το τέλειο μοντέλο, γιατί όσο προχωράει η τεχνολογία, ο κόσμος και το οικοσύστημα, πρέπει να προσαρμοζόμαστε και εμείς αυτό. Ευχαριστώ πολύ.